όμως, αν προσθέσουμε τέμπη, ΟΠΕΚΕΠΕ, υποκλοπές, το καθένα από αυτά τα σκάνδαλα, μέγα σκάνδαλα θα έλεγα, το καθένα από αυτά θα μπορούσε να έχει ρίξει την κυβέρνηση Μητσοτάκη. Αν τα πάρουμε και τα τρία μαζί, ούτε στιγμή δεν θα μπορούσε να κρατηθεί η κυβέρνηση Μητσοτάκη αν υπήρχε μια κοινωνική και πολιτική αντιπολίτευση. Ακόμα και αν υπήρχε μια στοιχειώδης αντιπολίτευση μέσα στη Βουλή, θα μπορούσε να μπλοκάρει όλες τις διαδικασίες της Βουλής μέχρι ότου να παραιτηθεί αυτή η κυβέρνηση. Να μην μπορεί να λειτουργήσει η Βουλή, να μην νομοθετεί άλλο, να μην κάνει τίποτα αυτή η Βουλή. Φτάνει να λογοδοτήσουν όσοι έχουν κλέψει δημόσιο χρήμα, όσοι έχουν συγκαλύψει συστημικά εγκλήματα, όσοι έχουν πράξεις κατασκοπίας σε βάρος της χώρας με τις υποκλοπές κτλ. Αλλά τέτοια διάθεση από το καρτελοποιημένο πολιτικό σύστημα δεν υπάρχει. Όλα τα κόμματα που μετέχουν σήμερα σε αυτή την πολιτική διαδικασία μοιάζονται μόνο για το ποσοστούλι τους και τίποτα άλλο.